δώσουμε τον λόγο στην Μπέτη την Πόλα που θα διαβάσει μια συμβολή. Αν θες μπορείς να κάνεις και ένα σχόλιο σου, Μπέτη, αν θες έλα λίγο από εδώ, να έρθω να αλλάξουμε λίγο θέση. Λοιπόν, δεν πειράζει, απλώς για να σε πάρει και κάμερα. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, κάποιο σχόλιο σου πρώτα και μετά να κλείσουμε με έναν επίλογο από τον Σταύρο του Σπιστίδου. Εγώ ήθελα πολύ τον Κόκα, γιατί ξέρω πόσο αυθεντικός είναι και αυτό δεν είναι κοπημένο το φίλο Γιώργο, τον γνωρίζω από μικρό και πιστεύω ότι είναι ένας πραγματικός Έλληνας πατριώτης, ένας ουσιαστικός δημοκράτης. Θα μπορούσε, αν ήθελε, να έχει διακριθεί. Το κίνημα όλο αυτό που κάνει την κίνηση, την προσπάθεια που καταβάλει εδώ και χρόνια, δεν την κάνει για να διακριθεί στο πολιτικό γίγνεσθε. Θα μπορούσε να το έχει κάνει κάλλιστα και να είναι ένας συστημικός. Έτσι δεν είναι, Γιώργο? Δεν το έκανε, το ξέρω, το έχει αποφύγει γιατί δεν πιστεύει σε αυτή τη λάσπη τη σημερινή. Θέλει να πετύχει κάτι καλύτερο. Γιατί αγαπάει τη χώρα μας, την πατρίδα μας, την Ελλάδα και αγαπάει τον Έλληνα πολίτη. Με βάση αυτά προχωράω όμως ένα πολύ δύσβατο δρόμο. Στρωμένο που λέει το δημοτικό τραγούδι που σε ασχοληθεί με αυτά, με βάτους και αγκάθια. Θα το παλέψεις, εμείς πιστεύουμε σε σένα, εγώ προσωπικά, θα σε ακολουθήσουμε και θα πράξουμε ό,τι είναι δυνατόν. Εγώ πιστεύω σε όλα αυτά που λες και πράξεις. Σε ευχαριστώ πολύ, Μπέτη. Να είσαι καλά και να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, με την καινοφανή. Ένα σχόλιο του Σταύρου του Ιωνίδη για το βιβλίο για να δημοσιευτεί εδώ. Με τον καινοφανή τίτλο «Σεδοκρατία» παρουσιάζεται στο κοινό μια ακόμα πολύ ενδιαφέρουσα προβολή αμεσοδημοκρατικών εφαρμογών σήμερα στα μέσα του 2014. Υποσημειώνεται το μία ακόμα, έχει υποσημείωση, αφού δεν είναι η πρώτη τέτοια για αυτούς που ενδιαφέρονται για την εξέταση σύγχρονου και κοινωνικών προτάσεων. Ποιο είναι λοιπόν το νέο που έχουμε μπροστά μας? Καταρχήν ο συγγραφέας, ο Γιώργος Κόκας, ανάγει το έργο του σε μια νεανική του έμπνευση προ 30 ετών. Κάθε τέτοια παλιά, σε εισαγωγικά προσπάθεια, δικαιούται εκ προημίου ένα εύσημο. Το ότι η τοτινή αρχική κατάθεση μπορεί να είναι πηγαία και ανεπηρέαστη από αρκετές παρόμοιες που δημοσιοποιήθηκαν στο μεταξύ. Προβάλλει λοιπόν το ερώτημα για τη σημερινή κυκλοφορία του βιβλίου. Μελετημένη συγχρονικότητα ή αθώα χρονική συγκυρία? Μας βάζει σε αυτόν τον πειρασμό γιατί μόνο τυφλοί ή κουφοί δεν βλέπουν, τουλάχιστον στα 13 πρώτα χρόνια του 21ου αιώνα, την πλήρη αποτυχία όλων των πολιτικοκοινωνικών εφαρμογών σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του πλούσιου πλανήτη. Και τούτο, παρόλο που κάθε μέρα η κοινωνία των πολλών κατρακυλά σε μεγαλύτερη αδικία, ανισοκατανομή και φτώχεια. Για αυτούς λοιπόν που δεν αντιλαμβάνονται τον πλήρη εξευτελισμό υπό το ένδυμα της άπιας ρεπούμπλικας, προτείνοντας των αρχών και των αξιών της δημοκρατίας. Όποια προσπάθεια και να δουν φαίνεται χαμένος σκόπος. Αυτά δηλαδή ακριβώς που το έργο τούτο επιχειρεί να καταδείξει για τις αρχές και τις αξίες. Αν αφενός και αποτελούν αυτές μονόδρομο για την ισορροπημένη συμβίωση γειτονιάς, χωριού, κοινωνίας και πολιτών της χώρας. Αφετέρου, ότι ακριβώς στη συγκυρία αυτή οι ευσυνείδητοι δημοκράτες της γης και βεβαίως οι γηγενείς κληρονόμοι του δημοκρατικού πρότυπου έχουν πιο πρόσφορα ευήκοα όντα απελπισμένων ανθρώπων για το αληθινό δημοκρατικό μήνυμα, αν γινόταν κατορθωτό να φτάσει στη γνώση τους. Κάτι σημαντικό, κομβικό για τη διάδοση του μηνύματος αυτού είναι η τρομερή διάδοση του διαδικτύου. Στον ιστοχώρο έχουν διακινηθεί από αρκετούς δημοκρατικών τάσεων χειριστές ωραιότατες θεωρητικά γνώμες και προτάσεις, εισαγωγικά. Όμως λίγες από αυτές αντέχουν στην παραπέρα πρακτική, παύλα οικονομική διερεύνηση εφαρμογής. Λιγότερες δε έχουν ξεκίνημα με βιώσιμη συνέχεια, ενώ καμία δεν φαίνεται να έχει φτάσει στη χώρα μας σε επίπεδο ανάλογο με αντίστοιχες ξένες πρωτοβουλίες.
Μεταξύ των αιτίων αυτής της ελληνικής ολιγορίας δεν υπάρχει ενθουσιασμός να τονιστεί η σημασία του πραγματικού δημοκρατικού διαλόγου που ολοκληρώνεται με εφαρμογή των αποφάσεων των όποιου είδους δημοκρατικών συζητήσεων που δύσκολα αποφεύγουν τον εκφυλισμό σε επίπεδο ανάλογο με τις τηλεοπτικές φτωχές από τους συντονιστές τους, κοκορομαχίες δυστυχώς και διαδικτυακά. Με ιδιαίτερη λύπη από τις πρόσφατες εμπειρίες με την ατυχή, κακή κατάληξη τέτοιων πρωτοβουλειών, σημειώνουμε εδώ πόσο είναι ακριβώς χρήσιμα βιβλία, όπως το παρόν του Γιώργου Κόκα, και κείμενα που βοηθούν στην ορίμαση των συζητητών και την επιτυχία των διαλόγων. Το διαδίκτυο βρήθη πια από αυτοικανοποιητικές εισαγωγικά καταθέσεις ιδεών του στυλ. Εγώ τα έγραψα, τα κοινοποίησα, έκανα το καθήκον μου ως μία διάφορος πολίτης, όπου ο καταθέτης της ιδέας αυτοαπαλλάσσεται και γυρίζει πλευρό να κοιμηθεί ήσυχος. Να λοιπόν η αντιδιαστολή μπροστά στην πολιτική και πολυσχηδή δράση του συγγραφέα, που έχει μετέλθει όλα τα ανώμημα στον αγώνα κατά του διεφθαρμένου ρεπουμπλικάνικου κοινοβουλευτισμού, με σημαντικές συχνά επιτυχίες στο νομικό επίπεδο που γνωρίζει πολύ καλά. Δυστυχώς όμως δεν συνέβη το ίδιο και στο πολιτικό οργανωτικό επίπεδο, για λόγους εκ των οποίων κάποιοι ηχογραφήθηκαν λίγο πολύ πιο πάνω. Ο συγγραφέας πάντως δεν μπορεί να καταγεί στους αυτοικανοποιούμενους εισαγωγικά. Αντιθέτως, στη δράση του και το παρόν πόνημά του μπορεί να δοθεί σαν μια ευκαιρία, μια πρόσκληση για να νοσημωθούμε και να κοιτάξουμε πιο μακριά τώρα. Μήπως παραδείγματος χάρη τα ξένα δημοκρατικά στοιχεία μας δώσουν κάποια χρήσιμα παραδείγματα, όπως παραδείγματος χάρη στην Ιταλία και Ισπανία. Η αυξανόμενη τριγμή του κατεδαφιζόμενου αφαιρέτου οικοδομήματος Ρεπούμπλικα μας καλούν να υποφεληθούμε από κάθε παρόμοια εμπειρία. Η κατάθεση αυτή του Γιώργου Κόκα, πέρα από την καθ' αυτή αξία της, μπορεί να βάλει σε πορεία υλοποιήσεως το όνειρο του εμπνευστή της, αν προχωρήσει σε μελέτη για τους τρόπους διδύσεως και σε ένα στοιχειωδώς χρονοδιάγραμμα πορείας εν ώψη θερμών εξελίξεων στο πολιτικό επίπεδο. Οι δύο αυτοί στόχοι δεν βγαίνουν βέβαια με μαγική συνταγή από το καπέλο του μάγου. Τα δημοκρατικά μυαλά, συσσαγωγικά, αλλοδαπά και γηγενή, πρέπει σίγουρα να συνεργαστούν, ξεπερασνώντας το πρόβλημα της γλωσσικής επικοινωνίας. Κάποιος, ο συγγραφέας, άλλος, ας επιχειρήσει στην προοπτική αυτή, ώστε τούτο το νεανικό εγχείρημα κάποιο άλλο να αποτελέσει ένα ακόμα μοχλό ειρηνικής ανατροπής του μη ιάσιμου καθεστώτος της διαφθοράς προς μια σταδιακή πορεία προς την πραγματική δημοκρατία, ίσων ευκαιριών για την ανάδειξη των χρηστών και ικανών με συμμετοχή όλων με ενανασσόμενες θητείες κοινωνικής μέριμνας. Και τούτο ακριβώς την ώρα που το καθεστώς επιχειρεί την τελευταία μετάλλαξή του, συνταγματική αναθεώρηση, με τα ίδια μυαλά και υλικά και την ανάθεση σε νέο πασόκ του ρόλου του σωτήρα. Το ψευτοδημοκρατικό ρεπουμπλικάνικο καθεστώς έχει ακόμα μεταξύ των άλλων καταφέρει το εξής σημαντικό: μπερδεύει κόσμο. Η χρήση των όρων δημοκρατία ή δημοκρατικές διαδικασίες να είναι καραμέλα στο στόμα των αντιδημοκρατικών, παύλα αντιλαϊκών παραγόντων ή φερεφώνων, κάτι που επιτείνει μια σύγχυση που βολεύει πολλούς. Στο μέτρο λοιπόν που επιτρέπουν οι γραμμές αυτές, ας ακουστεί η ευχή. Οι προλαλήσαντες του Κόκα και ο ίδιος ας δουν του παρόντος ευκαιρία συνεργασίας για σύνταξη ενός ελληνικού οικουμενικού μηνύματος ως μια δημοκρατική διακήρυξη από την Ελλάδα, με συγκεκριμένες επιστημονικές θέσεις και εφαρμόσιμες προτάσεις σε όλες τις κύριες γλώσσες της γης. Μια απάντηση στην αδύρυτη πια ανάγκη επιστροφή σε σύγχρονες αμεσοδημοκρατικές λύσεις ή όπως προτείνει στο βιβλίο της ΕΔ. Αυτά. Μπράβο, μπράβο. Κλείνοντας, εγώ θέλω να σε συγχαίρω και εύχομαι κάθε δυνατή επιτυχία στο βιβλίο σου και στην πορεία σου.
Ευχαριστώ πολύ για όλους σας. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να υπενθυμίσω και να παρακαλέσω όσοι μπορείτε να παραβρεθείτε και στην συνέλευση του Δημοβουλίου Πολιτών 26 Σεπτεμβρίου, ημέρα Παρασκευή, τελευταία Παρασκευή του μήνα, στο Ποδαρικό Παπάγου, ξέρετε η περιφερειακή που είναι, και στις 7 η ώρα. Ναι, εγώ θα ήθελα κλείνοντας να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας, για τα λόγια σας, για τα σχόλιά σας. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι να πεις. Και εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ναι, απλώς θα παρακαλούσα τη σύζυγό μου τη Μαρία που παρευρίσκεται μια από τις σπάνιες φορές, γιατί τα 4 παιδιά μας δεν επιτρέπουν, αλλά και την ίδια που είναι εργαζόμενη να είναι κοινωνός σε πολλές από τις εκδηλώσεις, να κάνει ένα τελευταίο σχόλιο, να κλείσει τη βραδιά, γιατί έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία αυτού του βιβλίου. Ξεκίνησε αυτό το βιβλίο όταν ήμουν φοιτητής. Και μετά όταν θέλησα να το καταγράψω, η Μαρία δεν είχαμε παντρευτεί, είχαμε απλώς μια φιλική σχέση. Ήταν φοιτήτρια στη φιλοσοφική σχολή και ερχόταν στο γραφείο και κατέγραφε τις σκέψεις μου, κρατώντας και μια γραμματιακή υποστήριξη. Με αυτή την έννοια της οφείλω απεριόριστη ευγνωμοσύνη, πέρα από τα όλα όσα κάνει δίπλα μου και με τα παιδιά, αυτή την τετραμελή οικογένεια και με πολλά άλλα. Και θα παρακαλούσα έτσι μόνο το κύρος και τους πίνακες που δάνεισε, επειδή είναι και εικαστική δημιουργός και έχει πάνω από 200 πίνακες, χάρισε 3 για το βιβλίο, τα εξώφυλλα κλπ. Να κλείσει αυτή τη βραδιά. Μαρία, πες κάτι. Ευχαριστώ. Πέρα από όλα τα υπερβολικά που ακούστηκαν, εγώ θέλω να εκφράσω την εξής άποψη. Επειδή φαίνονται όλα πάρα πολύ συμμετοχικά, ας πούμε, αυτά που γίνονται εδώ και είναι πάρα πολύ ωραίο, μου πέρασε από το μυαλό τώρα μέσα στη συζήτηση που κάνουμε και επειδή αυτό είναι μια συγγραφή πολύ αυθεντική, δηλαδή ήταν όπως το έγραψε ο Γιώργος κάποτε. Θεωρώ ότι πριν από 30 χρόνια. Ναι. Λοιπόν, πώς το σκέφτηκε, πώς το αποτύπωσε. Αυτή η αυθεντικότητα, έτσι, η νεανική, ας πούμε, εγώ νομίζω ότι οφείλει να παραμείνει. Μπορούμε να το βελτιώσουμε με 1002 τρόπους. Μπορούμε να το κάνουμε ωραίο φιλολογικό, μπορούμε να το κάνουμε μυθιστόρημα, μπορούμε να το κάνουμε οτιδήποτε, αλλά μπορεί να χάσει κάτι από την αυθεντικότητά του. Προτείνω λοιπόν να κρατήσει την αυθεντικότητά του, δηλαδή να μείνει όσο έχει με όλα τα αναγκαία επίκαιρα στοιχεία που θα βοηθήσουν την αναγνώση, ας πούμε, να συλλάβει πιο πολύ το νόημα. Από εκεί και πέρα, αφού όλοι είμαστε τόσο δεκτικοί σε όλες αυτές τις προτάσεις, σκέφτηκα μήπως θα μπορούσαν όλοι να βοηθήσουν στο να συντελεστεί και μια αλλαγή πάνω στην αρχική σκέψη. Δηλαδή, υπάρχει ένα κοινό βιβλίο, ας πούμε, να μπορούν όλοι να έχουν μια συμμετοχή στη συγγραφή του βιβλίου, όπως ήταν το μυθιστόρημα των 4, ας πούμε, που ήταν, εντάξει, μια άλλη βέβαια εκδοχή της συλλογικής γραφής, αλλά είναι μια εκδοχή και αυτή, δηλαδή να κρατήσουμε τον πυρήνα. Θα χρησιμοποιηθεί ως ερέθισμα για κάτι άλλο. Ναι, αλλά να είναι συμμετοχικό, να είναι κοινοτιστικό και το βιβλίο, ας πούμε, αυτό καθ' αυτό. Θα είναι ένα παράδειγμα κοινοτικής συνεργασίας. Ναι, αυτή είναι η πρώτη μου σκέψη. Από εκεί και πέρα, εδώ ο αγαπητός που δεν έχω τύχει να γνωριστεί, που δεν έχει να γνωριστούμε, κάλυψε ένα κομμάτι που πραγματικά θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή η λειτουργία της δημοκρατίας στην αρχαία Αθήνα είχε αυτή τη βασική προϋπόθεση, ότι υπήρχε μια παιδεία τέτοια που ήταν όλα τόσο φυσιολογικά, που έβαιναν όλα τόσο βιωματικά, χωρίς να χρειαστεί να πει κανείς κάτι άνωθεν. Αυτό ήταν κάτι το οποίο ήταν μέσα από την πραγματικότητα αβίαστα, δηλαδή και τώρα χρειάζεται να πούμε ότι πρέπει να γίνει κάτι σύμφωνα με ένα πρότυπο. Δυστυχώς έχει εξελιχθεί έτσι, ας πούμε, η κατάσταση που πάλι βάσει κάποιου προτύπου σαν αυτό πρέπει να λειτουργήσουμε. Βέβαια τότε ήταν κάτι καθαρά βιωματικό με βάση την παιδεία. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι πολύ βασικό να ξεκινήσουμε από την παιδεία, όπως είπε εδώ ο αγαπητός Μιχάλης, ναι. Πολύ βασικό αυτό για να γίνει βίωμα και να περάσει και από γενιά σε γενιά, γιατί παίζει ρόλο και πώς μεταφέρεται και από την οικογένεια και τα λοιπά, είναι ένας άλλος πυρήνας. Θα περάσουν πάρα πολλά χρόνια, δεν θέλουμε να είμαι απεσιόδοξοι ότι θα χρειαστούν τόσα πολλά ώστε να μην μπορέσουμε να χαρούμε κι εμείς ένα κομμάτι αυτό τέλος πάντων, ναι. Αλλά είναι μια βασική προϋπόθεση. Τώρα ο καθένας θα σας ελπίσουμε ότι στο θέμα της παιδείας θα συμβάλλει και με την ατομική του προσωπική καλλιέργεια και
ότι σαν οικογένειες όσοι μπορούν να το κάνουν, ότι θα μπορέσουν να δώσουν στα παιδιά κάτι που θα μεταφέρει και στην επόμενη γενιά βιώματα που χρειαζόμαστε για να συνεχιστεί αυτή η αντίληψη του βιβλίου, γιατί εμείς τώρα είμαστε μέσα σε ένα παρόν πολύ συγκεκριμένο, ας πούμε, που θα πρέπει να έχει και μια συνέχεια, γιατί το τσουνάμι της παγκοσμιοποίησης είναι αυτονόητα πολύ μεγάλο μπροστά στη σχεδία που έχουμε εμείς αντιτάξει απέναντί του, έτσι. Δεν είμαστε μόνοι. Ορίστε, αλλά δεν... Ασφαλώς. Είναι πολλές σχεδίες μικρές. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν. Αλλά αυτή την αγωνία της μοίρας του ανθρώπου, ποσών, την έχουν όλοι οι άνθρωποι. Και το βλέπουμε όλα αυτά που λέγαμε προηγουμένως για Σκωτία, δημοψήφισμα, Βενετία. Δεν νομίζω ότι είναι για οικονομικούς λόγους. Έχει πρόβλημα η Βενετία, που λέει ο Γιώργος, ή έχει πρόβλημα η Σκωτία. Δεν είναι μέσα στο ευρώ εφόσον. Άρα λοιπόν να δούμε ότι η αναζήτηση αυτή θα ξεκινήσει από τον Έλληνα. Έτσι. Να την κάνουμε μετά το τέλος. Για να μην σας φάω. Αυτό, ωραία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Βασικά δεν ήθελα να πω, γιατί έχω συμφωνήσει με σχεδόν όλες τις απόψεις εδώ. Πιστεύω ότι θα οδηγηθούμε κάποια στιγμή σε αυτό. Πρέπει να καταβάλουμε βέβαια υπεράνθρωπες προσπάθειες. Πραγματικά δηλαδή πιστεύω ότι μιλάμε για σχεδίες προς τσουνάμι, αλλά τα ψυχικά αποθέματα που πρέπει να περισσώσουμε για αυτόν τον σκοπό θα πρέπει πραγματικά να τα διαθέσουμε ο καθένας με πολύ μεγάλο σεβασμό και να μην διαχέουμε αυτή την ενέργεια που πρέπει να έχουμε για να έχουμε το μεγάλο στόχο και να το πετύχουμε. Ας είμαστε αισιόδοξοι και πάνω απ' όλα να ομολογήσουμε, όπως είπε πάρα πολύ σωστά ο Μιχάλης, γιατί αυτή την κόντρα κάπου την έχουμε και μεταξύ μας. Στη σχέση χριστιανισμού και ελληνισμού, που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα, είναι κάτι τεχνητό και περνάει σαν ένα μέσο διάσπασης. Δεν υπάρχει, είναι καθαρά τεχνητό. Εμείς το ξέρουμε ότι είμαστε συνέχεια, απλά πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε κι εμείς. Να χρησιμοποιήσουμε λοιπόν αυτή τη δύναμη που πολύ σωστά είπατε, για να μπορέσουμε να το αναδείξουμε αυτό που προσπαθούμε. Τώρα από εκεί και πέρα, εγώ πάρω το συνήγορο του διαβόλου, από μία άποψη που πάλι έχω πει, μήπως άμα είναι όλα άγραφα κάτι βγει που λέει και ο στίχος και είχα και έναν ενδιασμό αν θα πρέπει να γραφτεί. Αλλά καλό είναι έτσι όπως έχουμε έρθει τα πράγματα τώρα, αφού το προειδεάσαμε και όλοι συμφωνούμε, στο να καταγραφεί κάτι, γιατί τέλος πάντων η εποχή μας μέσα στην διάθεση της πληροφορίας το έχει ανάγκη και αυτό. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλους που ήρθατε στην κοινωνία αυτής της κατάθεσης ψυχής. Να τα ξαναπούμε. Όσοι θέλετε στη Θεσσαλονίκη το επόμενο ραντεβού. Ευχαριστώ.